Βρισκόμαστε στο ρέμα του προφήτη Δανιήλ στον Ταύρο, όπου μόλις ολοκληρώθηκε μία ακόμη δράση του Διξάν και του προγράμματος Καθάρισε βάθος, καθάρισε την πηγή. Σήμερα κλείνουμε 60 εθελοντικούς καθαρισμούς και 6 χρόνια, παρακαλώ, συνεχούς προσπάθειας. Μαζί με την ομάδα μας και δεκάδες εθελοντές που μας ακολούθησαν εδώ σήμερα, καταφέραμε να απομακρύνουμε πάνω από 1.800 κιλά απορριμμάτων από το ρέμα. Και με αυτό το χρηματοκιβώτιο που ζυγίζει, αν μπορείτε να το φανταστείτε, 200 περίπου κιλά, κλείνουμε με τον πιο όμορφο τρόπο αυτή την προσπάθεια του Διξάν και του προγράμματος Καθάρισε σε βάθος, καθάρισε την πηγή. Θα θέλαμε να πούμε ένα μεγάλο ευχαριστώ στη σύμπραξη και στη Save Your Hood που μας στηρίζουν και είναι σε κάθε δράση εδώ δίπλα μας και την κάνουν πραγματικότητα, αλλά και σε κάθε εθελοντή του Διξάν που μας ακολουθούν πιστά, μας βοηθούν και μας εμπνέουν. Είναι μια στιγμή για μένα μεγάλης συγκίνησης και μεγάλης περηφάνειας για ό,τι έχουμε καταφέρει. Όχι μόνο για μένα βεβαίως, αλλά και για τον Διξάν και για όλους τους εθελοντές μας, τους οποίους ευχαριστούμε μέσα από την καρδιά μας. Είναι όμως και μια δέσμευση ότι αυτή η προσπάθεια δεν θα σταματήσει. Γιατί κάθε καθαρισμός είναι ένα βήμα πιο κοντά σε ένα περιβάλλον πιο καθαρό, πιο ασφαλές, πιο ανθρώπινο για όλους μας.